Καλησπέρα φίλοι. Μου άρεσε αρκετά η αναδρομή που κάναμε με όλη τη φάση με τα diss tracks που κάναμε τότε παλιά. Και έτσι μου έβγαλε αυτό το ωραίο αίσθημα νοσταλγίας για κάτι έτσι που ξέρεις, έκανε age ωραία, ρε παιδί μου. Που το κάναμε πριν τόσα χρόνια, αλλά είναι ακόμα από αυτά τα πράγματα, ρε παιδί μου, που τα αναπολώ με πολύ θετικό τρόπο. Γιατί γενικά, όταν γυρνάω στα παλιά μου βίντεο, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια αβολοσύνη στο πώς τα βλέπω. Αλλά είναι κάποια projects τα οποία, OK, παρόλο που πέρασαν τα χρόνια και μπορεί να ήσουν λίγο έτσι πιο μικρός και πιο άμαθος, πάντα κρατάνε μια γλύκα. Το σκεφτόμουν να το είδα και σε ένα comment, μάλλον σε εκείνο το βίντεο. Κάποιος να το ζητάει. Και σκεφτόμουν πως υπάρχει ένα project το οποίο είναι και θα είναι για πάντα από τα αγαπημένα μου projects που έχουμε κάνει ποτέ. Και δεν μιλάω για άλλο από τις ανούσιες ιστορίες. Δεν ξέρω πόσοι τις έχετε δει, αλλά συνειδητοποίησα κάτι και ήταν και ο λόγος που ήθελα οπωσδήποτε τελικά να κάνω αυτό το βίντεο για να τις ξανααναδείξω. Πέραν δηλαδή του να τις δούμε και να τις βαθμολογήσουμε, ήθελα πάρα πολύ να τις δείτε γιατί πιστεύω ότι για κάποιο λόγο ενώ πολλές έχουν πάρα πολλά views, πάρα πολλοί από εσάς δεν τις έχετε δει ποτέ. Και πιστεύω ότι τώρα θα τις δούμε λίγο με άλλο μάτι. Γιατί το ίντερνετ ήταν λίγο πιο περίεργο να κάνεις τέτοιες έτσι καφρίλες ή ακρεότητες. Αλλά σήμερα νιώθω ότι θα στέκονται πολύ καλά. Είχε τύχει κάποιες φορές να δούμε έτσι 1-2 επεισόδια αναδιαστήματα, αλλά ήθελα να τις δω όλες. Τώρα, αυτό που συνειδητοποίησα και με έκανε να πω ότι πρέπει σίγουρα να κάνω αυτό το βίντεο είναι ότι ψάχνοντας ανούσιες ιστορίες για να βρω όλα τα επεισόδια μαζί, μου έβγαλε μόνο 5 ή 6. Και λέω δεν υπάρχει περίπτωση, δεν ήταν 5 ή 6. Θυμόμουν πολύ ρητά ότι ήταν 9. Είχαμε ανεβάσει 3 ο καθένας. 3 εγώ, 3 ο Scrap και 3 οι λαμπρινοί. Γιατί τις πηγαίναμε να αλλάξει τα κανάλια μας. Οπότε λέω δεν υπάρχει περίπτωση, είναι κι άλλες. Και ψάχνω μετά μέσα στα κανάλια και συνειδητοποίησα ότι όντως υπάρχουν, αλλά δεν τις έβγαζε στο search. Και αυτό έγινε καθώς από τα 9 επεισόδια, τα 5 ή 6 είναι κόκκινα, ενώ τα υπόλοιπα κίτρινα. Που σημαίνει ότι ο αλγόριθμος τα κρύβει τελείως. Δεν μπορείς να τα βρεις. Έπρεπε να πατήσω ολόκληρο τον τίτλο από κάποια επεισόδια για να μπορέσει να μου τα βγάλει. Και δυστυχώς από τα καλύτερα επεισόδια. Γιατί όσο πήγαιναν, γίνονταν όλο και πιο κάφρικα και cancelable. Ενώ στην αρχή ήταν αρκετά πιο απλά. Οπότε όσο πήγαιναν, γίνονταν καλύτερα, αλλά παράλληλα γίνονταν πιο cancelable. Οπότε ο αλγόριθμος τα έκρυψε. Και δεν μπορείτε να τα δείτε. Και είναι τα καλύτερα. Το θυμάμαι δηλαδή ότι ήταν τα καλύτερα. Γιατί κάθε φορά τα επεισόδια βελτιώνονταν. Οπότε είπα ότι πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε μία αναδρομή για να δούμε τα επεισόδια. Βέβαια, επειδή είναι 9 επεισόδια, που κατά μέσο όρο το κάθε επεισόδιο είναι 10 λεπτά, καταλαβαίνετε ότι είναι μια μισή ώρα μόνο το να τα δούμε. Οπότε θα το κάνουμε σε 2 parts. Και ο στόχος είναι να πείσω τα παιδιά, αφού δούμε όλα αυτά και τα κατατάξουμε, να κάνουμε το 10ο επεισόδιο Ανούσιες Ιστορίες 7 χρόνια μετά. 7,5 χρόνια πλέον μετά. 16 Μαρτίου του 2018 ήταν το πρώτο επεισόδιο Ανούσιες Ιστορίες. Είμαστε το 2025 και νομίζω είναι η κατάλληλη χρονολογία για να κάνουμε το 10ο. Βέβαια, σε μια γρήγορη συζήτηση, η Λαμπρινή είπε δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε ίσως να χρειαστεί να βρούμε σωσία της Λαμπρινής. Αλλά ναι, στόχος είναι να γίνει το 10ο φέτος. Βέβαια και εγώ έλεγα πως δεν θέλω να γίνει για να κλείσει έτσι, αλλά απ' την άλλη δεν γαμιέται κιόλας. Παρ' όλα αυτά, πρώτα πρέπει να δούμε πώς ξεκινήσαμε. Να πω σε αυτό το σημείο, δείξτε υπομονή. Τα πρώτα επεισόδια το θυμάμαι ότι δεν βλέπονται. Αλλά όσο προχωράει, η φάση παίρνει πολύ καλή τροπή. Δηλαδή, θυμάμαι ότι στα τελευταία το είχαμε πάει σε άλλο επίπεδο. Ειδικά για την τότε εποχή. Αν δεν τα έχετε δει, είναι μια καλή ευκαιρία να τα δείτε. Δεν θέλω να χάσουμε άλλο χρόνο. Εδώ είναι η tier list για να τα κατατάξουμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο επεισόδιο Ανούσιες Ιστορίες, το χαμένο toast. Βίντεο ανεβασμένο από το κανάλι μου αυτό. 800.000 views. Πάμε να δούμε πώς ξεκίνησαν όλα. Οι Λαμπρινοί με τους δύο συγκατοίκους τους, τον Στέφανο και τον Χάρη, ζούσαν όλοι μαζί σε ένα σπίτι στη Θεσσαλονίκη. Και ήταν κάθε μέρα χαρούμενοι, ευδιάθετοι και γεμάτοι ενέργεια. Έτρωγαν όλοι μαζί, έβλεπαν ωραίες ταινίες και έπαιζαν παιχνίδια στον υπολογιστή και ήταν κάθε μέρα χαρούμενοι. Όμως εκείνη τη μέρα. Και μία φώτα για τη Βασίλισσα Λαμπρινή. Τελευταία. Πω. Έγινα πάλι. Ω, μαλάκα, δες πως ζούσαμε όμως, Θέλει κι άλλο ψήσιμο. Όσο η Λαμπρινή περίμενε το toast της να γίνει, ακολούθησε την καθημερινή πρωινή της ρουτίνα. Πρέπει να πάρω τη δόση μου. Αχ, το toast μου. Όχι, πού είναι? Χάρη, παλιό, χοντρέ, κλειστό. Ποιος έφαγε το toast μου? Δεν ξέρω, εγώ τώρα σ' άρεφα. Καλά, Χάρη, καλά. Δεν καταλαβαίνω γιατί με κατηγορεί, Λαμπρινή, αλήθεια. Δεν είναι το έχω φάει εγώ το toast, εγώ ένα κρουασάν έφαγα. Αλήθεια λέω.
Μαλάκα δεν εκτιμήθηκε ποτέ το πόσα references είχαμε μέσα σε αυτά τα βίντεο. Γιατί κάποιο μετά θα σας εξηγώ και κάποια, γιατί εντάξει ήταν και λίγο της εποχής, τώρα μπορεί να μην στέκουνε τόσο. Γαμό. Κλείσε αυτό το παλιό χοντρό. Τι κάνεις? Μου φάγες το τόστ! Βλέπεις κανένα τόστ εδώ? Μη το φάγες! Δεν κατάψαχαν το τόστ μου! Ναι, βλέπεις κανένα τόστ εδώ? Όχι, δεν βλέπω! Τότε φύγε. Τότε το φάγε ο Χάρης ο χοντρός! Δεν ξέρω γιατί με κατηγορεί. Και πάλι δηλαδή, από το πρωί έχω να φάω, δηλαδή θα δικαιούμουν ένα τόστ να φάω. Αλλά και πάλι, εγώ της είπα ότι δεν το έχω φάει, δεν καταλαβαίνω γιατί κολλάει. Έχει προβλήματα η Λαμπρίνη τελευταία. Πού είναι το γαμμένο μου τόστ, γαμό, το χοντρό στο Χάρη, γαμό! Πάει το χοντρέ! Μου αφήσαμε να νηστική, για να πας εσύ, μαλάκα. Μαλάκα πως ζούσαμε έτσι, αυτό είναι όντως το πως ζούσαμε. Πραγματικά, άμα δεν βρω ποιος μου έχει φάει το τόστ, θα τρελαθώ. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, νομίζω ότι το φάγε ο Χάρης ο χοντρός. Γαμώ, ζωή μου, γαμώ. Ένα τόστ έφαγανε μαλάκα για πρωί και για ένα καφέ. Το μπλε, εντάξει. Όχι ρε φίλε, μ' άκουσε. Μία φώτα για τη Βασίλισσα Λαμπρινή. Να ξέρεις, σε άκουσα, ετοιμάσαι τη βαλίτσα σου και έχεις φύγει ήδη από εδώ μέσα τώρα. Το ξέρω ότι εγώ το ξέρεις, γιατί απλά παραδέχεις ότι έφαγες το τόστ μου και ότι σε λάθος αυτό. Δεν έφαγα. Σήκω, φύγε από το σπίτι, δεν ακούω τίποτα. Ρε αλήθεια, να σου εξηγήσω τουλάχιστον. Όχι, να μου εξηγήσεις. Χάρη, το βλέπεις κι εσύ, το βλέπω κι εγώ. Μία εικόνα, 1000 λέξεις. Τι είναι αυτό, κρουασάν? Να σου εξηγήσω τουλάχιστον. Όχι, έχεις φύγει τώρα. Τώρα από αυτό το σπίτι. Να σου εξηγήσω. Φύγε από το σπίτι. Άσε με τουλάχιστον να σου εξηγήσω. Δεν θέλω να σε βλέπω. Έφυγες. Ξέρεις τι έχω κλειδιά, έτσι. Είχα κλειδιά. Λοιπόν, ας το συζητήσουμε τουλάχιστον. Εντάξει, πάμε να το συζητήσουμε. Έλα, πάμε να το συζητήσουμε. Μη με κουμπάς. Πάμε να το συζητήσουμε. Σου αφήνω μια τελευταία φορά να μου εξηγήσεις. Τα πράγματα δεν είναι όπως φαίνονται πολλές φορές, Λαμπρινή. Εντάξει, είχα να φάω 2 μέρες, πεινούσα πάρα πολύ. Αυτή η δίαιτα με έχει καταστρέψει. Πεινούσα. Και απλά το είδα ψημένο έτοιμο μέσα στη τοστιέρα και. Πριν 2 μέρες μου είπες όχι πια πυρογγυλιά project. Και μου τρως το τόστ τώρα. Ήταν πολύ ωραίο και Δεν σέβεσαι γευστικό. τίποτα, Είχε είσαι το ένα κασέρι παιδάκι που. ακόμα, είσαι ανώριμος, να ξέρεις. Δεν θα ξαναγίνει, αλήθεια. Αλήθεια Το σου λέω. υπόσχεσαι? Στο υπόσχομαι. Δεν θα ξαναγίνει. Η Λαμπρινή αποφάσισε να συγχωρέσει τελικά το Χάρη για αυτό που είχε κάνει και αγκαλιάστηκαν σκεφτόμενοι τις παλιές στιγμές που έχουν περάσει μαζί. Το στράκι δικό μας για όλους. Στην υγειά τον τόστ. Το σπίτι ξαναγύρισε λοιπόν στους κανονικούς του ρυθμούς. Όλοι ήταν χαρούμενοι και ευδιάθετοι και απόλαυσαν το υπόλοιπο τοστάκι που είχε μείνει. Γιατί τελικά υπήρχε ακόμα μια φέτα στο ψυγείο. Έλα ρε! Μαλάκα, γιατί είναι το ίδιο αστείο. Εντάξει, πρώτο σχόλιο που θέλω να κάνω για το πρώτο επεισόδιο είναι ότι θα το δείτε και στα επόμενα επεισόδια. Πρέπει να παραδεχτώ ότι η Λαμπρινή μας γαμούσε όλους. Έκανε την καλύτερη υποκριτική. Απλά έπαιζε καλύτερα από όλους, κουβαλούσε τα επεισόδια. Κουβάλισε τα ντύς, κουβαλάει και τις ανούσιες. Λαμπρινή, γιατί δεν κάνεις YouTube πια? Εντάξει, απίστευτο. Ξεκίνησε και φαίνονταν όλα χαμένα. Διώχτηκα από το σπίτι, αλλά τελικά τα βρήκαμε. Υπήρχε και άλλη μια φέτα και οπότε χαρήκαμε όλοι μαζί ακόμα ένα τοστάκι και όλα ήταν πάλι καλά. Εντάξει, συγκινητικό ρε παιδιά. Καλό. Καλό ήταν το τόστ. Είχε συγκινήσεις, είχε ανατροπές. 5 λεπτά και φάνηκε σαν μια ολόκληρη ταινία. Έτσι. Το τόστ καλό. Αλλά δεν έχετε δει ακόμα τίποτα. Το χαμένο τόστ είναι το πιο lame επεισόδιο που κάναμε ποτέ. Πάμε απευθείας στο δεύτερο επεισόδιο. Ανούσιες ιστορίες, γυμναστήριο. Διαχρονικό as fuck αυτό το επεισόδιο. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε και σήμερα. Άλλη μια μέρα χαρούμενη γυμναστηρίου ξεκινάει. Πάμε να γυμνάσουμε το κορμί μας και να χάσουμε πάρα πολλά κιλά. Λαμπρινή! Ναι! Πάμε γυμναστήριο! Πού είσαι, είσαι έτοιμη? Ναι,
εδώ. Πάμε γυμναστήριο. Τέλεια. Πω Χάρη, πριν πάμε σε παρακαλώ, θέλω να κάνουμε μερικές διατάσεις. Διατάσεις βεβαίως. Φαίνονταν να βρίσκονται σε πρόγραμμα και να πάνε κάθε μέρα στο γυμναστήριο. Εκείνη τη μέρα ο Χάρης δεν ήταν στο σπίτι. Χάρη! Όχι, ρε φίλε. Χάρη! Ξύπνησα να πάω γυμναστήριο με το Χάρη και δεν το βρήκα σπίτι. Δεν ξέρω που μπορεί να πήγε. Λες να έπαθε κάτι. Κάτσε τον πάρω ένα τηλέφωνο. Δεν απαντάει. Πού ήσουνα? Γυμναστήριο, δεν βλέπεις την πετσέτα? Γιατί πήγες γυμναστήριο χωρίς εμένα? Είχα κάτι δουλειές το πρωί και... Oh well. Εντάξει. Να μην ξαναγίνει, Χάρη. Σήμερα είχα μια δουλειά να κάνω το πρωί, οπότε αναγκάστηκα να πάω πιο νωρίς στο γυμναστήριο. Δεν καταλαβαίνω γιατί η Λαμπρινή κάθε φορά είναι καχύποπτη. Πρέπει να ηρεμήσει λίγο, νομίζω. Χάρη! Γυμναστήριο! Πάλι δεν είναι σπίτι ο Χάρης. Θα την κολλήσω άλλη μια φορά. Να δω τι δικαιολόγια θα μου πει σήμερα. Δεν απαντάει. Κάτι συμβαίνει. Πού ήσουν πάλι? Δεν βλέπεις. Γυμναστήριο μου. Τι είπαμε χθες? Τι είπαμε χθες? Γεια! Κάτσε τώρα που βλέπω καλύτερα! Τι είναι αυτό εδώ? Τι έχω? Τι είναι αυτό? Κραγιόν. Λέω την αλήθεια. Ήμουν απλά γυμναστήριο. Δεν θυμάμαι πώς βρέθηκε το κραγιόν εκεί. Αλλά πραγματικά με πιέζει πάρα πολύ η Λαμπρινή. Δεν αντέχω άλλο. Είναι η δεύτερη φορά που ο Χάρης φεύγει από το σπίτι μόνος του. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι γυρνάει και με κραγιόν στο σπίτι. Δεν ξέρω τι θα γίνει πλέον με αυτό το παιδί. Με έχει φέρει μέχρι εδώ. Τι να σας πω, εγώ 3 η ώρα ξυπνάω. Δεν πολύ καταλαβαίνω τι γίνεται. Λαμπρινή έχει φύγει για δουλειά και... Τι να σας πω, λάθος άτομο βρήκατε. Ο Σόφτης δεν έπαιξε σε αυτό το επεισόδιο. Χαμό, δεν τον πρόλαβα. Τι κάνει? Πω, δείχναμε που μέναμε κανονικά, Και μετά λέγαμε γιατί μας βαράνε το κουδούνια. Πάλι έφυγε. Τον είδα πάλι να βγαίνει σήμερα χωρίς εμένα και φορούσε και ένα περίεργο μπουφάν. Δεν ξέρω τι μπορεί να συμβαίνει, αλλά θα μάθω σίγουρα. Γεια σου. Γεια. Και για πες μου, τι με ήθελες? Λοιπόν, το Χάρη δεν θέλεις. Ναι. Λοιπόν, τον είδα σήμερα, ήταν στο δωμάτιό και ετοιμαζόταν και δώθηκε κραγιόν και έβαλε και ένα περίεργο μπουφάν. Στο κορίτσι. Και βάλε και λάκ και πήγε να φορέσει και κάτι τα κούνια νομίζω. Λοιπόν, και μετά από αυτό ετοιμάστηκε και βγήκε έξω και έταξε από την πόρτα και φορούσε και ένα περίεργο μπουφάν, δεν ξέρω γιατί. Πού τα ξέρεις εσύ όλα αυτά? Απέναντι μένα. Τον είδα με το τηλεσκόπιο. Τι στο πούτσο. Τι στο πούτσο ρε μαλάκα. Χάρη, τα ξέρω όλα. Θέλω να κάτσεις να μιλήσουμε τώρα. Να ξέρεις, Χάρη, το πρωί η γειτόνισσα με έπιασε και μου είπε ότι πας στο γυμναστήριο βαμμένο. Μαλάκα, βάλαμε blooper απλά στη μέση του επεισοδίου, μαλάκα. Στα αρχίδια μας όλα. Όλα. Σκέφτεσαι το κάνεις χειρότερα. Παίξε ένα μάλλον. Χάρη, τα άμαθα όλα. Χάρη, τα άμαθα όλα. Ξέρω ότι πήγαινε στο γυμναστήριο βαμμένος. Ρε, λοιπόν άκουσα με. Όταν πήγαινα άβαυτο στο γυμναστήριο, όλοι με κορόιδευαν επειδή δεν μπορούσα να σηκώσω τίποτα και ήμουν λαπάς. Έκανα 5 λεπτά διάδρομο και έπεφτα κάτω. Όλο αυτό. Χάρη, τα άμαθα όλα. Με έπιασε η γειτόνισσα στον δρόμο. Μαλάκα, το γυρίσαμε άλλη μέρα. Απλά στα αρχίδια μας. Δεν μπορούσα να το πω. Και το γυρίσαμε άλλη μέρα. Λέμε δεν βγήκε.
βάφεσαι και πηγαίνεις γυμναστήριο με κραγιόν και μετά. Κάτσε, εσύ στην τρίτη τι αλλάξει τόσο πολύ από το προηγούμενο πλάνο? Ήταν πριν 3 εβδομάδες το. Δεν θα έχει. Και γιατί το γράφουμε τώρα? Τι λαμπρινή. Ρε λαμπρινή! Για πες. Γιατί πας με κραγιόν? Τώρα θα έχει κάτι. Θα το κάνουμε. Κοίταξε. Θα σου πω την αλήθεια. Όταν πάω αμακιγιάζω στο γυμναστήριο. Μαλάκα, γιατί απλά βάλαμε όλα τα bloopers, όλα μέσα. Νιώθω πάντα πολύ ευάλωτος. Αντέχω 5 λεπτά να τρέξιμο και μετά πέφτω κάτω. Σηκώνω 2 κιλά στο κάθε χέρι και τα χέρια μου δεν μπορούν να τα κρατήσουν. Χαμό με γελάς. Ρε μαλάκα. Πες. Κοίτα, όταν πάω. Κοίτα, θα σου πω όλη την αλήθεια. Όταν πήγαινα αυτό στο γυμναστήριο ήμουν πάρα πολύ αδύναμος. Σήκωνα 2 κιλά στο κάθε χέρι και τα χέρια μου έτρεμαν. Έτρεχα 5 λεπτά στο διάδρομο και έπεφτα κάτω. Τώρα που πάω βαμμένο στο γυμναστήριο νιώθω έναν άλλο αέρα. Μπορώ να τρέξω πάρα πολύ ώρα. Νιώθω πραγματικά αθλητής. Σηκώνω 200 κιλά στην μπάρα. Και είναι σαν να μην σηκώνω τίποτα. Όλοι με κοιτάνε και λένε πόσο. Χάρη, δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να νιώθεις άσχημα για τον εαυτό σου. Νομίζω και με ένα απλό soft clam μπορείς να ανταποκριθείς. Μαλάκα, εντάξει, δεν γίνεται. Είναι λίγο cringe που γελάω με τα δικά μας, δεν με νοιάζει, μαλάκα. Χάρη, δεν πειράζει, νομίζω είσαι αρκετά δυνατός. Χάρη, σε καταλαβαίνω. Τέλος. Πάω να κάνω το μοντάζ, δεν αντέχω πια με αυτή εδώ πέρα. 3 εβδομάδες θέλουμε να κάνουμε αυτή τη σκηνή και γελάνε. Συγγνώμη που θα τελειώσει το επεισόδιο εδώ πέρα. Τα λέμε τον άλλο. Πότε θα ανεβεί? Έλα, Στέφανε, σταμάτα. Το άλλο Σάββατο στο δικό μου κανάλι. Πω που Χάρη, δεν ξέρεις πόσο χαίρομαι τώρα που επιτέλους νιώθεις αυτοπεποίθηση με τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να παστώνεσαι. Τέρμα πια τα καρογκιοζηλίκια. Τώρα θα βάλεις ένα απαλό foundation και μια στρώσιμο ολίβ για τα χείλια και θα είσαι έτοιμος για το γυμναστήριο. Σίγουρα όμως είναι ωραίο έτσι. Ναι. Δες. Λίγο κραγιονάκι τουλάχιστον. Wow. Λίγο κραγιονάκι μόνο. Να, αυτό είναι μολύβι. Για να μην φεύγει, είναι διάβολο. Μα δεν βρέχει. Πάμε τώρα γυμναστήριο, πριγκίπισσα. Άντε πάμε. Πραγματικά πόσο ωραία περάσαμε στα γυμναστήρια. Είδες που νιώθεις καλύτερα τώρα. Να πηγαίνουμε, ναι, χαίρομαι τόσο πολύ που είσαι και εσύ καλά. Πάμε να κάτσουμε στο καναπέ να μιλήσουμε για το πόσο ωραία περάσαμε στο γυμναστήριο. Πιάσου τα μπράτσα σου. Έτσι λοιπόν, από εκείνη τη μέρα και έπειτα, ο Χάρης και η Λαμπρινή δεν έχασαν ούτε μία μέρα γυμναστήριου. Πήγαιναν κάθε μέρα το πρωί μαζί στο γυμναστήριο και συνέχισαν να είναι χαρούμενοι, ευτυχισμένοι και τέλειοι. Κοίταξε, θα σου πω. Εντάξει, δεν βγήκε επεισόδιο. Αντικειμενικά δεν βγήκε επεισόδιο. Έτσι. Καταλαβαίνετε, δεν καταφέραμε να βγάλουμε το επεισόδιο. Ήταν ανούσιο αυτό. Ήταν πραγματικά ανούσιο επεισόδιο. Άμα δεν πάει αυτό στο bottom tier, δεν πάει κανένα. Αλλά είχε τις στιγμές του. Δεν πειράζει. Μετά ήρθαν οι καλύτερες μέρες, γιατί πάμε στο τρίτο επεισόδιο. Ανούσιες ιστορίες, παράνομες αλλοδαπές ντούλες. Ο Χάρης και ο Στέφανος συγκατοικούν μαζί ως διάσημοι νεόπλουτοι επιχειρηματίες στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Επειδή είναι αρκετά μπίκλες γενικά, αποφάσισαν να πάρουν παράνομες αλλοδαπές δούλες να τους βοηθάνε στις οικιακές δουλειές. Κάνει αυτή τώρα. Ρε, ησυχία ρε δούλα. Τι κάνεις ρε εδώ πέρα, δουλεύω εδώ. Βγες έξω δούλα τώρα, βγες έξω. Άιντε. Κι άλλο, Βίκτορ, Μόρι! Μη μ' ακουμπάς όταν περνάς με το τέτοιο. Και καθάρισε το εδώ καλύτερα. Δεν βλέπεις ότι έχεις χώρο εγώ εδώ. Συγγνώμη κύριο Χάρη, συγγνώμη. Άιντε, παραλίγο να έχανα. Άιντε στο διάλογο με αυτές. Θέλετε να κάνω κάτι άλλο? Ναι, αν μπορείς. Λιταράδες! Έλα όμως που δεν ξέραν ότι οι γείτονές τους, ο Λάμπρος και η Χαρά, παρακολουθούσαν από το απέναντι μπαλκόνι την κατάσταση, βλέπαν την κακοποίηση και υποψιάστηκαν ότι υπάρχουν παράνομες αλλοδαπές δούλες. Γυναίκα! Δες τι κάνουνε. Τα βλέπω τόση ώρα και θέλω να πάω από εκεί πέρα να τους αστράψω καμία. Πάμε. Κοίτα πώς τη μεταχειρίζονται. Εγώ να πάρουμε την αστυνομία να τους μαζέψουμε. Όχι, θα πάμε εμείς από εκεί πέρα να τους τα πούμε οι ίδιοι. Αλιταράδες! Σαν πρόκοπους. Γαμώ, στάνιο μου. Πάμε από εκεί πέρα να τους τα πούμε ένα χεράκι. Μαλάκα. Εντάξει, πως σκάγαμε έτσι όμως ρε μαλάκα. Ήδη το production εδώ πέρα βλέπετε έχει ανέβει. Αλλά ακόμα δεν έχετε δει τίποτα, έτσι. Δεν παρήγγειλα. Ποιος μπορεί να είναι?
Καλησπέρα, κύριε. Ποιοι είστε Γεια εσείς? σας. Είμαστε γείτονες από απέναντι. Καινούργοι. Ναι, είμαστε στην απέναντι πολυκατοικία. Κάθε μέρα καινούργους μας μιλούν. Α, τι θέλετε? Απλά να είμαστε στο μπαλκόνι και καθόμασταν με τον άντρα μου. Θέλετε καφέ? Όχι, όχι. Δεν πειράζει. Θέλουμε να σας μιλήσουμε. Καφεδάκι. Θέλουμε να σας Όχι, ελάτε μέσα. Δεν υπάρχει. Πάμε. Καφεδάκι και το στάκι. Κερασμένο από το μαγαζί. Ώστε δεν υπάρχουν τίποτα δούλες εδώ μέσα, έτσι. Εμείς δεν ξέρουμε τι σημαίνει δούλα. Έτσι δεν είναι, Χάρη? Έτσι είναι. Τι είναι, δεν έχω ιδέα τι είναι η δούλα. Κοπέλες φίλες μου, σχολείο είναι. Μαλάκα, έπαιζα και τους δύο, αδερφέ. Σκέψου το λίγο. Если плохо маску помню, если я буду пошмата. Ιδέα τι είναι η δούλα. Κοπέλες φίλες μου, σχολείο είναι. Κοπέλες πείτε τους. Если плохо маску помню, если я буду пошмата. Καμία που δεν ξέρω. Γιαγιά μου πάλι. Πάντως αλήθεια, δεν είναι δούλες, είναι απλά φίλες μας. Εντάξει, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία σας. Θα τα ξαναπούμε. Αντίο παιδιά. Να μας ξανάρθετε. Τι καλά παιδιά που ήταν. Ναι ρε, αλλά νομίζω ότι μας κατάλαβαν για τις δούλες. Τι λες βλακίες. Ρε, εσύ όταν κάθονταν εδώ πέρα, καθάριζε εκεί πέρα η Γιούλη και νομίζω την είδανε. Τζουλιάνου λέγεται. Τέλος πάντων αυτή, νομίζω την είδανε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ουδέ και μία. Είσαι σίγουρος? Εντάξει, θα δείξει. Γυναίκα, ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Αν δεν ξέρω, λέει. Νομίζω πρέπει να τηλεφωνήσουμε στις αρχές. Να καλέσω την αστυνομία. Ναι, αυτές οι αλλοδαπές πρέπει να γυρίσουν πίσω στη χώρα τους. Παρακαλώ, αστυνομία εκεί. Υπάρχουν δούλες σε ένα σπίτι. Βεβαίως. Ναι. Ευχαριστούμε. Μπράβο, γυναίκα. Ποιος είναι πάλι? Ποιος είναι ρε, περιμένεις κάποιον? Κάνουν στο σταυρό γιατί δεν ξέρουμε ποτέ ποιος Είναι η αστυνομία. Ποια αστυνομία, ο Μπάτσι? Δεν άκουσα για δούλες. Γεια σας κύριε όργανο. Όχι, δεν υπάρχουν εδώ πέρα δούλες. Μάλλον λάθος πόρτα χτυπήσει. Μας έπιασαν. Όχι πάλι. Συλλαμβάνεστε για παράνομες αλλοδαπές δούλες. Δεν καταλαβαίνω. Κύριος Χάρης αλλοδαπός. Όχι μωρή, εσείς αλλοδαπή. Πέφτω από τα σύννεφα. Αυτό ήτανε. Έχετε στην κατοχή σας παράνομες δούλες. Όχι ρε φίλε, ξέχασα το φούρνο πάλι ανοιχτό. Έτσι όπως το βλέπω έχετε δύο επιλογές. Ή σας πάω στο τμήμα ή... Δεν είσαι η δούλα μας, ούτε η τσούλα μας. Δεν μ' αρέσουν Δεν καθαρίζεις το σπίτι μας, εμείς το καθαρίζουμε και την τουαλέτα και μαγειρεύουμε. Σωστή, δεν έχουμε παράνομες. Όχι δούλες, πείτε όχι τις δούλες και στα ναρκωτικά. Μόνο φλεξ, ούτε δούλες, ούτε σεξ. Μετά τι έχει bloopers. Ναι, μάλλον τότε δεν ξέρω. Μάλλον μας είχαν κράξει για το δούλα και κάναμε τέτοιο damage control. Τι έχει μετά, έχει bloopers. Κύριος Κάρη, πολύ καλό. Μας προσέχει, μας δίνει να πάμε, να κάνουμε, να πιάσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Κάρη. Και ο κύριος Στέφανο, πολύ καλός άνθρωπος. Εγώ στην καρδούλα μου τον έχω άλλη. Κάμερα. Ναι. Καλώς σας βρήκαμε. Γεια σας. Καλώς. Μαλάκα, πω, το σαστερόνι μου πέσει μήνυμα 500. Χάρη! Κοπέλιες, πείτε, από το σχολείο δεν είστε φίλες μας. Εμένα μου φαίνονται σαν αλλοδαπές, ρε παιδί μου. Φίλες μας από τη σχολή είναι κύριε, φίλες μας. Κορίτσια πείτε τους. Я буду пошманками, если почку можно. Οι κοπελιές από εδώ μου φαίνονται σαν πυρέτριες. Οι κοπελιές είναι φίλες μας από τη σχολή. Κορίτσια πείτε τους. Если почки можно, не сенсим. Κάτι μου μυρίζει. Εντάξει, όχι, τα bloopers δεν θα τα δείτε. Άμα θέλετε να δείτε τα bloopers, να μπείτε στο original video, εντάξει. Δεν είναι από τα αγαπημένα μου, μην πω ψέματα. Δεν τρελάθηκα, ανούσιο.
Ανούσιο. Και κρατάω τα καλάκια μετά γιατί να ξέρετε, όντως, όσο πάει γίνονται καλύτερα. Μέχρι στιγμής ακόμα το κάναμε, εντάξει, το τρολάραμε τελείως. Βάζαμε μέσα bloopers, τα κάναμε όπως βγαίνανε τελείως. Άρχισε το production μετά να παίρνει μπρος όμως. Γιατί ανούσιες ιστορίες τώρα ήταν μεγάλη υπόθεση. Τέταρτο ανούσιες ιστορίες, το στοιχειωμένο ψυγείο. Για πάμε να δούμε. Παγωτό λέει ρε μαλάκα, πεινάω. Ωραία, να έχει το ψυγείο ρε μαλάκα. Θα έχουμε τίποτα καλό να φάω. Τίποτα δεν έχει να φάω ρε μαλάκα, πάλι θα παραγγείλω ρε. Βασικά μήπως να φάω ένα πορτοκάλι. Μα δεν το είχα κλείσει το ψυγείο. Πω, το θυμάμαι το πώς τελειώνει αυτό το επεισόδιο. Να πάρω ένα πορτοκάλι. Θυμάμαι πώς τελειώνει αυτό το επεισόδιο. Εσύ. Αφού πήρε λοιπόν. Πες να είναι το χειρότερο ending, σας το λέω. Αρκετές μαλακίες. Πάω να δω τι κάνει η γυναίκα μου η λαμπρινή. Αχ, τι να κάνει αυτό το κορίτσι. Ας πάρουμε όμως. Καλά δεν το είχα κλείσει αυτό. Αυτό θυμάμαι το έκανα και με δύναμη. Τι γίνεται με αυτό το ψυγείο, δεν μπορώ να καταλάβω. Μην ξανανοίξεις, τελευταία ευκαιρία σου δίνω. Λαμπρινή, πώς πέρασε σήμερα στη δουλειά? Σούπερ τέλεια. Χαχα, ωραία. Να πας να πάρεις κολόχαρτα. Εντάξει Λαμπρινή, θα πάρω κολόχαρτα μετά που θα βγω. Άντε, καλή συνέχεια. Ποτέ δεν θα περίμενε όμως αυτό που θα αντίκριζε μπροστά του. Πώς γίνεται αυτό? Φίλε. Πώς μπορεί να γίνεται αυτό? Θα κάτσεις κλειστό. Τι θα γίνει? Σου δίνω αλήθεια τελευταία ευκαιρία. Άμα δεν κάτσεις κλειστό, θα πάρω ένα τεράστιο ψυγείο κάτω τα ψύκτη που έχω βάλει στο μάτι εδώ και πολύ καιρό και θα σε γράψω στα αρχίδια μου. Χαμένο ψυγείο. Δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Γιατί ανοίγεις? Πάω να το πω στη γυναίκα μου τη Λαμπρινή, να δω τι λύση θα βρούμε για αυτό το πράγμα. Βασικά αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο που αποφασίσαμε ότι πρέπει να υπάρχει ένα μεγάλο plot twist. Νομίζω αυτό είναι. Δεν αντέχω άλλο. Από το πρωί έχω κλείσει το ψυγείο 10 φορές και κάθε φορά που γυρνάω μετά από 1 λεπτό είναι ανοιχτό. Μήπως δεν το σμπρώχνεις πολύ καλά? Σου λέω ρε, το χτυπούσα έτσι το έκανα. Με το πόδι το χτύπησες? Με το πόδι το χτύπησα. Και πάλι άνοιγε. Με δύναμη. Ναι, και το έχω δώσει και απειλές. Του έχω πει τελευταία φορά που σου το επιτρέπω αυτό και πάλι συνεχίζει να μένει ανοιχτό. Λοιπόν, θα σου δώσω ένα τηλεφωνάκι τώρα. Έλα, γράψε. Έναν υδραυλικό να πάρουμε, να το κοιτάξει. Υδραυλικό. Άσε, έχω ένα δικό μου παιδί που το ξέρω, καλό παιδί. Και εγώ έχω έναν. Άσε τώρα. Πιο καλό. Άντε, για πες μου. 6-9, 69, εγώ και εσύ, ανάποδα, γουστάρω full. Ωραία, εντάξει, θα το πάρω τηλέφωνο. Άντε, ας καλέσω τον υδραυλικό. Ποιος είναι? Ο υδραυλικός. Να περάστε, να ξέρετε. Έχει πρόβλημα το ψυγείο, ξέρω. Πού είναι? Ευθεία. Όλο ευθεία περάστε. Συνήθως αυτό το μπουζί φταίει. Ναι, φαντάζομαι. Υπάρχουν δύο επιλογές. Ή έχουν πιτσικάρει μαγνήτες του ψυγείου. Ή είναι ανάδρομος ερμής του. Όχι ρε φίλε. Τι ζώδιο? Κοιτάξτε την πρώτη επιλογή και άμα είναι το άλλο. Την πρώτη την κοίταξα, αλλά δεν μου φαίνεται κάτι λάθος. Πρέπει να πάρω τα χαρτορίχτερα. Μάλιστα, δηλαδή δεν μπορείτε να κάνετε κάτι? Δεν μπορώ να κάνω κάτι, σου είπα τι να κάνεις. Θα με πληρώσετε? Πόσο είναι? 50 ευρώ. Καρτούλα δέχεστε? Δέχομαι. Τι στο πούτσο Αλλά γιατί κάναμε? Ήταν πολύ νωρίς για να κάνουμε τέτοια αστεία. Γιατί... Τέταρτο επεισόδιο. Εντάξει. Το ρίχτρα. Έχω το τηλέφωνο του, θα σας το δώσω να την πάρετε. Ρίχνει τα χαρτιά τέλεια, θα σας πει και για το χάρτη. Ευχαριστώ πολύ. Τι στο πούτσο. Τι θα κάνω? Θα καλέσω χαρτορίχτρα για το ψυγείο. Πρώτη φορά βλέπω ψυγείο που έχει ανάδρομο ερμή. Είναι δυνατόν? Λέων θα είναι στο ζώδιο και θα έχει οροσκόπο δίδυμο.
Άσε που έχω να πάω και σε ένα μαλάκα που πρέπει να του φτιάξω το air condition. Αυτή η δουλειά με έχει πεθάνει. Όχι και να καλέσω χαρτορίχτρα για το ψυγείο, αν είναι δυνατόν. Πού ζούμε? Τι στο μπούτσο! Ρε γαμημένο, έχεις ανάδρομο ερμή. Μίλα μου ρε, έχεις ανάδρομο ερμή. Θα καλέσω χαρτορίχτρα, τι να κάνω. Μη μου πεις ότι είναι χαρτορίχτρα. Δεν είναι κανείς. Χαίρετε. Ποια είσαι εσύ? Η Καθορή. Οκ. Πώς μπήκε σπίτι μου? Από την πόρτα. Τέλος πάντων. Να, το ψυγείο μου δεν κλείνει και έφερα υδραυλικό και μου είπε ότι μάλλον είναι ανάδρομος ερμής. Οπότε είπα να καλέσω εσάς. Μήπως ξέρετε τι μπορεί να φταίει? Θα βρει στα χαρτιά. Όλο υπόνεχο. Τι στο μπου. Ξέρω τι συμβαίνει. Σε πατάει. Ποιος με πατάει? Η γυναίκα σου. Ποια γυναίκα από το ψυγείο τι έχει? Α, κάτσε να το δω. Τι κάναμε ρε μαλάκα. Τι στο μπου. Τελικά τι συμβαίνει? Να, είναι ξεκάθαρο, ξέρω τι συμβαίνει. Τι συμβαίνει? Είναι ματιασμένο. Αυτό είναι απλά ένα εξάρι. Πρέπει να φωνήσεις παπά. Παπά! Όχι τέτοιο παπά! Τι παπά? Ένα πρωτοδιάκονο! Πρωτοδιάκονο! Ναι! Πού θα τον βρω? Αυτό θα σου βρει τη λύση! Εντάξει. Να σας πληρώσω? Ναι, 2 όσους. Τους είχα στο μανίκι μου. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Πω μαλάκα. Εντάξει για θάνατο. Γιατί σόλαρα τόσο πολύ αυτό το επεισόδιο. Όχι ρε μαλάκα, τι παπά λέει και πρωτοδιάκονο ρε μαλάκα, αν είναι δυνατόν, ένα ψυγείο είναι. Καλά, τόσο ματιασμένο ψυγείο δεν έχω ξαναδεί. Σίγουρα. Καλά, τόσο ματιασμένο ψυγείο δεν έχω ξαναδεί. Σίγουρα πετάει η γυναίκα του. Θα μου βάλεις κι άλλο την πίστη. Έχω φέρει υδραυλικό, χαρτορίχτρα, θα φέρω και παπά για να σε φτιάξω, τι θα γίνει? Θα συμμορφωθείς επιτέλους? Στο διάολο. Άντε, ας πάρω τηλέφωνο τον παπά, μπας και με βοηθήσει. Τι τηλέφωνο ρε βλάκα, προσευχή κάνε. Προσευχή να κάνω. Να κάνω προσευχή. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομα. Πάτερ μου, αν μπορείτε λίγο από εδώ. Πείτε μου. Έχουμε ένα πρόβλημα με το ψυγείο. Α, τέκνο μου λοιπόν. Το κλείνουμε Άκουσε και ένα. ξανανοίγει. Γέρω μου, jednego Boga Swytyżytelja, od Ojca Stedlia i Zemlję i swego Żywivok i Newiliwok. Ξέρεις τι είναι αυτό που είπα? Όχι, πάτερ μου. Είναι το πιστεύω στα σέρβικα, δεν έχει καμία σχέση. Άρα θα σου πω τι γίνεται με το ψυγείο. Λουμπένιτσα σιρ υγρά για najveći peder na svetu. Znaš što znači to? Α? Μάλιστα, αυτό είπα το ψυγείο. Δεν σε αντέχει. 15 μετάνοιες. Συγγνώμη που θα... 15 μετάνοιες. Απλά το ψυγείο έχει θέμα. Το ψυγείο αυτό. Ανοίγει. Ανοίγει το ψυγείο. Τα νερά φταίνε ρε. Λοιπόν, ξέρεις τι θα κάνεις? Τι θα κάνω? Θα φέρει. Πώς λέγονται φθηνή τα νερά? Νερουλά. Που σώζουν και γάτες. Πυροσβέστη. Μάλιστα. 48 χρόνια που πειρατώ τον Τι πατριάρχη. κάστη είχαμε. Ξέρεις πόσα ψυγεία έχω δει με αυτό το πρόβλημα? Πόσα, πάτερ μου? Ένα. Το 1983 στη γραμματεία του Πατριαρχείου. Ξέρεις τελικά ποιο ήταν το πρόβλημα? Ποιο, πάτερ μου? Έμπαζε νερά. Έμπαζε νερά το ψυγείο. Μάλιστα. Ένα πυροσβέστη θέλεις να τα κάνει απόσβηση. Ένα πυροσβέστη. Ευχαριστώ, πάτερ μου. Μάλιστα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορούμε να... Α, θέλετε λεφτά. Πόσα θέλετε? Ό,τι σηκώνει η καρδιά σου. Έλα κι άλλο, μην τσιπουνεύεσαι. Αλλά είναι καλό να ξέρεις, είναι καλό. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Πάτερ, την ευλογία σας να έχουμε. Να είστε καλά, τέκνο μου. Τα λέμε. Από εδώ είναι η πόρτα, κύριε Πάτερ. Πάτερ, από εδώ είναι η πόρτα, δεν είναι το δωμάτιο της γυναίκας μου. Της πιάσει. Της γυναίκας μου το δωμάτιο είναι εδώ. Αυτό τι θυμάται. Ναι. Όχι κύριε Πάτερ, αν μπορείτε από την πόρτα. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, τι κάναμε. Όχι. Καλά. Την άλλη φορά όμως. Την άλλη φορά κύριε Πάτερ. Την άλλη φορά λέει. Πυροσβέστη. Ας καλέσω τον πυροσβέστη, να δούμε τι θα γίνει. Μου κάνεις πλάκα τώρα.
Γεια σας. Γεια σου. Είμαι ο πυροσβέστης. Πώς στο διάολο γίνεται αυτό? Να, το ψυγείο που λες δεν κλείνει, το κλείνω και ξανανοίγει μετά από 2 λεπτά, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ναι, αλλά εγώ είμαι πυροσβέστης. Φωτιές μείνω. Ω, ισχύει ρε μάλλα. Φακελάκι παίρνεις? Όχι. Εντάξει, ξέρω εγώ. Γεια. Γεια σου. Τι στο μπούτσο, απλά τίποτα. Πώς μαλάκας μπορεί να είναι κάποιος για να καλέσει πυροσβέστη από ψυγείο, ρε φίλε? Δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει ρε μαλάκα. Κάλεσα υδραυλικό. Χαρτορίχτρα. Λοιπόν, τώρα στα comments τι πιστεύετε ότι συνέβη όντως? Εγώ πιστεύω ότι δεν θα το βρει ούτε ένας άμα δεν το έχει δει. Είναι τόσο μπροστά. Παπά, μέχρι και πυροσβέστη και δεν μπορούσε κανείς να το φτιάξει. Ωραία ψυγείο, όπως θες εσύ. Μάγκες, το παριζάκι ήτανε γουρούνι και το άνοιγε. Προσπαθούσαμε πάρα πολύ κάπως να το κάνουμε να φανεί κανονικό ότι γίνεται γουρούνι. Αλλά δεν ξέραμε να το κάνουμε, ρε μπρο, προφανώς. Δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, αλλά το σκεφτήκαμε αφού το γυρίσαμε. Λέμε θα το γυρίσουμε και θα βγάλουμε το παριζάκι από πίσω και κάπως το κάνουμε να μετατραπεί σε γουρούνι. Αλλά δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, οπότε βάλαμε τη Λαμπρινή να κάνει. Καλό. Όχι, εντάξει, έλα, ανούσιο. Πρέπει το ανούσιο. Στην πραγματικότητα για ανούσια ιστορία είναι καλό αν το σκεφτεί. Εντάξει, ήταν τρελό που του κάναμε cliffhanger απλά 10 λεπτά να γίνονται πράγματα. Να έρχεται ο ένα, να έρχεται ο άλλο και τελικά ήταν αυτό. Καλό. Ανούσιο, άρα καλό. Πέμπτο και τελευταίο για σήμερα, και εδώ είναι που ξεκίνησαν όντως να ανεβαίνουν τα stakes. Αυτό νομίζω είναι το πρώτο επεισόδιο που όντως ανεβάσαμε αρκετά τη φάση. Δηλαδή έτσι και σε production και σε σενάριο. Αλλά γενικά από εδώ νομίζω εδώ είναι το πρώτο που ανεβάσαμε τη φάση. Οπότε αυτό και όλα στο επόμενο βίντεο θα είναι λίγο πιο fine, να ξέρετε. Γιατί εντάξει, μέχρι στιγμής υπήρχε μια ερασιτεχνίλα. Τώρα πάμε σε κάτι λίγο πιο επαγγελματικό. Ανούσια ιστορία, ανεπιθύμητο παιδί στο κανάλι του Scrap. Πέμπτο επεισόδιο. Let's get it. Είναι κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική κατάλληλο. συνάντηση. Όλα τα χειρότερα μέσα. Τα χειρότερα από τότε, μα απλά λέγαμε. Χάριξες κάτι. Τι είναι? Πάντως μην αδυνατήσεις. Μ' αρέσει εδώ. Καλά είναι. Βολεύει παντού. Και έτσι. Βολικά είναι, γι' αυτό το έκανα, για σένα. Ωραία. Με σκέφτεσαι πάντως, Καλά, ναι. Τι θα δούμε? Σε αυτό που παίζει, καλό είναι. Εντάξει. Βαριέμαι. Κι εγώ. Να είχαμε τώρα ένα παιδάκι, να τριγύριζε εδώ πέρα. Να έπαιζε με τα παιχνιδάκια του. Ωραία, δεν θα ήταν. Πας καλά. Έλα, ρε, σε ένα παιδάκι, ένα μικρούλι έτσι. Να το πάμε εδώ πέρα. Σοβαρολογείς τώρα. Καλό. Όχι. Ένα παιδάκι, ρε, ένα γλυκούλικο έτσι το. Γάτες πήραμε. Έφυγαν. Παπαγάλο πήραμε. Το σκάσε. Και αυτά μπορεί και να μην ήταν αστεία. Τα παιδιά είναι αλλιώς. Το παιδί το αγαπάς, το νοιάζεσαι, ασχολείσαι όλη μέρα μαζί του, είναι παιδί σου. Αρχικά, Χάρη, δεν μπορεί να προσέξει τον εαυτό του, προσέξει το παιδί. Δεν μπορώ να προσέξω τον εαυτό μου. Σοβαρέψου, έλα. Φτάνει, τέλος. Δηλαδή δεν θες να κάνουμε παιδιά? Α, εκεί το πήγαινες. Εννοείται πως όχι. Γιατί? Δεν είναι θέμα ζήτηση τώρα αυτή τη στιγμή, τέλος. Είμαστε 5 χρόνια μαζί. Δεν θες να κάνουμε ένα παιδί? Δεν είναι η ώρα, Χάρη. Έχω μια καριέρα και εσύ έχεις μια κοιλιά. Έλεγα, top 10 ατάκες ήταν αυτό, αλήθεια. Οκ, Λαμπρινή, μάλιστα. Εγώ πάω για ύπνο. Όποτε θέλεις, έλα. Εσύ, καναπέ. Εγώ, κρεβάτι. Εγώ, καναπέ. Εσύ, καναπέ. Θα την κανονίσω εγώ αυτήν που δεν θέλει και παιδιά. Θα καταλάβει ποιος έχει το πάνω χέρι σε αυτό το σπίτι. Να με πει εμένα ο χαϊρευτός ο χοντρός που θέλει να κάνουμε και παιδί. Να κάτσει να πλύνει κανένα πιάτο. Χέσα μας, ρε Χάρη. Ας το διάλο με τη μαλακία του καθενός εδώ μέσα. Εγώ να την ανέχομαι. Αλλά για γέρος καλός σεξ κάνω, Καλύτερο. 70 βάλε. Αχ, ο Χάρης μας. Το παιδί. Το παιδί. Χάρη, αγόρι μου. Γεια σας, τι κάνετε? Καλώς όρισες, να μας ζήσεις. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Έλα εδώ, έλα εδώ. Κουβέντα σου είχαμε. Η κουβέντα σου είχαμε, κάτσε κάτω. Απλά ξέρετε. Έτσι σαν τις παλιές καλές ημέρες.
Έχω ένα μικρό πρόβλημα. Πρόβλημα. Είμαστε εμείς εδώ Για ό,τι σε χρειαστείς. βοηθήσουμε. Να, με τη γυναίκα μου, τη Λαμπρινή, ξέρετε. Τη Λαμπρινή. Τη Λαμπρινή. Τι έγινε. Έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Τι έκανε πάλι. Της λέω να Σ' κάνουμε- απάτησε. Πιάνα. Όχι, όχι, όχι. Πουτάνα, Όχι, όχι. μαύρη. Όχι. Μαύρη είναι, το ξέρεις, Κάτι είχα καταλάβει, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Άσε που νομίζω ότι είχε ψωλή. Δεν είναι εκεί το Εσύ τα θέμα. ξέρεις καλύτερα αυτά, εσύ από εσύ. Εσύ να είσαι καλά. Εσύ να είσαι χαρούμενος. Αυτά, πες μου. 5 χρόνια γάμο που λες πατέρα, 5 χρόνια. Πέρασαν Ψωμί όλα. και αλάτι φάγαμε μαζί και δεν θέλει να κάνουμε παιδί. Τι? Της έχω πει 1, Δεν θα 2, δούμε εγγόνια? 3. Δεν θέλει Δεν θέλει παιδί. παιδί. Εγγόνια, εγώ θα δω ποτέ. Τι να σου πω, έτσι όπως τα έχει κάνει αυτή. Δηλαδή εγώ δεν θα δω, μου λες, το μικρό το Στέφανο με το πουλάκι τσίκι τσίκι στο σαλόνι να κάνει γύρες. Μαρία θα το βγάλουμε το παιδί. Ναι, άμα έχει πουλάκι τσίκι τσίκι, Μάρια να το βρει. Μάριο! Μάριο. Τέλος πάντων μπορούμε να. Λοιπόν, το Σου θέμα έχω είναι τη ένα. λύση. Λοιπόν, εδώ. Αυτό τυχαία ήταν εδώ. Εμείς μεγάλοι άνθρωποι είμαστε, για σένα τα πήραμε. Θα σου δείξω ένα κόλπο, το οποίο με βοήθησε και εμένα πάρα πολύ. Παίρνεις εδώ το προφυλακτικό, παίρνεις το μαχαίρι, του κάνεις μια τρύπα και καλή σου τύχη. Σίγουρα πιάνει αυτό. Εννοείται πιάνει, εσύ πώς έγινες δηλαδή. Πώς έγινα εγώ. Και εσύ ξέρεις ποια είναι η μητέρα σου δηλαδή, και εγώ αυτό έκανα. Αυτή. Ποια αυτή. Ακαλά χάρη. Ακαλά χάρη που θες και παιδί. Άιντε. Άιντε να περάσετε καλά. Τι στο μπούτσο. Πάω. Άγιο Αθανάσιο. Καλή θα μου το τύχη, τάξουμε. λοιπόν. Στον Άγιο Αθανάσιο θα το τάξεις. Στην καρδιά μου τον έχω. Το χαρούλι μου. Το παιδί μου. Αχ, και να ξέρετε τι πέρασα για να τον κάνω εγώ να φτάσει εκεί που είναι. Πάντως παιδί θέλω να δω. Αυτή είναι η αλήθεια. Άντε να δούμε τώρα η μάνα τι θα κάνει. Κρυφοπουτανίτσα κι αυτή. Αλλά εντάξει. Τι θα κάνω τώρα, ρε γαμώτο. Πώς την κάνω να μην το καταλάβει όλο αυτό. Ξέρω το πρόβλημα. Καταρχάς πώς μπήκες εδώ. Μπήκα. Λοιπόν, για το Lour, τότε περίπου εκείνη την περίοδο, είχε βγάλει η Σενιόρα Έλλη σε ένα βίντεο που έλεγε την ιστορία της από ένα φεστιβάλ τέλος πάντων που είχε πάει. Και την είχαν γαμίσει ότι η App είναι ναρκωτικά και τέτοια. Οπότε έπρεπε να το διακομωδήσουμε λίγο αυτό. Ξέρω ότι θες να κάνεις παιδί με τη Λαμπρινή, αλλά αυτή δεν θέλει. Εσένα βασικά που σε ξέρω νομίζω. Μήπως είσαι YouTuber. Μπα... Είμαι σίγουρος, είσαι η Σενιόρα Έλλη, αφού σε έβλεπα. Όχι, ήμουν παλιά, αλλά είχα κάνει ένα βίντεο και μετά κάτι άλλο έκανα. Και τώρα τι κάνεις. Τώρα, θα σου πω, έχω λύσει το πρόβλημά σου. Έχεις λύσει το πρόβλημά μου. Και ποια είναι αυτή. Λοιπόν, Μα λέγα αυτό που θα δείτε τώρα δεν το πιστεύω ότι το κάναμε το 2018, αλήθεια. Ήμασταν πολύ μπροστά. Ήμασταν πολύ μπροστά βασικά. Δεν υπάρχει αυτό. Ήμασταν πολύ μπροστά. Τι είναι αυτά. Ναρκωτικά είναι αυτά. Ζάναξ. Καλό. Πολύ καλό. Σε ταξιδεύει. Καλό. Όχι μαλακίες. Και μουμπού. Μουμπού. Εννοείς μουντού, Μουμπού. Μουμπού. Πρώτη φορά το ακούω αυτό. Άσε. Τι είναι το μουμπού. Μουμπού. Τι σημαίνει. Mental breakdown. Λοιπόν, θα πάρω αυτό και τα... Καλή επιλογή. Όχι όλα. Θέλω κι εγώ. Δώσε μου 2.
Είναι σίγουρα καλά, δηλαδή δεν θα καταλάβει τίποτα. Όλα καλά. Τα μουμπού. Καινούριο. Καινούριο, Ναι. Μάλιστα, μάλιστα. Πολύ καλό σου λέω. Πίστεψε με. Ωραία, σε ευχαριστώ πολύ. Πόσα χρήματα θέλεις? Είναι... Θα περάσω αύριο να στα δώσω, μην αγχώνεσαι. Θα περάσω αύριο να στα δώσω. Σε ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Τι να είναι ρε το μουμπού. Τι είναι το mental breakdown. Άντε ας το δοκιμάσω μόνος μου, ξέρω εγώ, με το ρισκάρω, να ξέρω τι είναι. Θυμάμαι τι γίνεται. Παιδιά, αυτό που έζησε ήταν πραγματικά η καλύτερη. Θα περάσουμε σήμερα, θα περάσουμε τέλεια. Η καλύτερη νύχτα τη ζωή σου, μανάρε μου. Εννοείται. Yeah. Λαμπρινή, τι είναι αυτό εκεί? Πού? Εκεί. Πού? Α, τίποτα δεν ήταν, λάθος έκανα. Είσαι τρελάθηκες, θες και παιδί βλάκα. Λέμε φορεστείς. Καλά. 5 χρόνια. Δεν πίνεις το ποτό σου, όμως δεν πίνεις. Πρέπει να πιεις λίγο το ποτό σου, έτσι. Δεν πίνω αλκοόλ. Πιες λίγο για σήμερα. Σήμερα Για είναι η σήμερα. ημέρα. Ναι, είναι η ημέρα σήμερα. 5 χρόνια που σε άντεξα, δεν πρέπει να πιω. Τέλεια. Τι ωραία που περνάμε. Και τι λες Λαμπρινή, μήπως να πάμε για λίγο έρωτα? Τελικά όντως, αυτά τα ναρκωτικά ήταν όντως πολύ καλά. Κυρία Λαμπρινή που δεν ήθελε να κάνουμε για παιδί. Να μας ζήσει Λαμπρινή. Όχι. Ζαλίζομαι ρε μαλάκα. Όχι αυτό. Τώρα θα μάθουμε όλη την αλήθεια. Πέτυχε άραγε όλο αυτό? Τεστ εγκυμοσύνης είναι αυτό. Είναι θετικό. Είμαι έγκυος. Εντάξει ρε Χάρη, πάμε να φας, αλλά... Όχι, κόπηκε ο ήχος εδώ. Κόπηκε ο ήχος εδώ. Όχι ρε φίλε. Κόπηκε ο ήχος εδώ. Όχι, γιατί κόπηκε ο ήχος. Γιατί κόπηκε ο ήχος εδώ. Μάλλον έφαγε copyright ρε μάλακα, δεν μας ένοιαζε τίποτα. Όχι ρε μαλάκα. Δεν έχει όλο το υπόλοιπο. Δεν έχει όλο το υπόλοιπο. Δείτε λίγο. Πρέπει να το δείτε, δεν γίνει. Και καλά εδώ το κρατάω. Και ξαφνικά είναι Λαμπρινή κάτω. Και πάω. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια παιδί με Λαμπρινή. Πόσο αλήθεια ήταν αυτό, Καλά την είπα. Τι έκανε, πέταξε το παιδί. Βασισμένο σε πραγματική ιστορία. Και εδώ είχε μουσική και κόπηκε. Όχι ρε φίλε, κόπηκαν όλες οι μουσικές. Η Λαμπρινή είναι το team καταζητείται μέχρι σήμερα. Καλά Χάρη που θες και παιδί. Τι είναι αυτό εκεί πίσω? Τι? Να βράζετε. Πάω ξανά. Το ίδιο. Πώς άρχισε να βράζετε? Το ίδιο. Ναι. Τι αρχίζουμε να λέμε? Δεν πειράζει. Πάμε. Πάω κι εγώ λίγο, Το μωρό μου. Σπάσε τα νερά, σπάσε τα νερά. Εδώ μόνο αυτά τα bloopers θα δείτε πολύ. Σπάσε τα νερά. Γιατί γελάς? Σπάσε τα νερά, σπάσε τα νερά. Παπά, παπά.
τουλάχιστον το πρώτο κομμάτι και το έβγαλε στο μάτι. Όχι, όχι, πρέπει. Έλα, Έλα, πάμε. Σπάσε τα νερά. Παιδί μου, Σπάσε τα νερά. είμαι εδώ να σου βοηθήσω. Τι κάνεις? Φέρτο μωρό. Να σπάσανε. Εδώ είναι, βγάλ' το γεννάω. Δώσε πόνο. Αγαμίσουμε το μωρό. Τι κάνει. Εντάξει, top. Εντάξει, αυτό είναι top επεισόδιο. Αυτό είναι το πρώτο top επεισόδιο. Και έρχονται και άλλα top επεισόδια. Αλλά δεν μπορούσα να τα κάνω όλα σε ένα βίντεο γιατί θα βγει τεράστιο. Είδαμε ήδη τα 5 πρώτα, αλλά μας μένουν άλλα 4. Η παρεξήγηση, Μπόρα, το μαύρο γελάδι και η ακριβή παρθενιά. Νομίζω και όλα στα 2 τελευταία είναι τα πιο ακραία από όλα, αν τα θυμάμαι σωστά. Έχουν το πιο πολύ σως. Αν προλάβω να το κάνω, θα έχουμε και αύριο το δεύτερο part. Τελείως μπορώ να κάνω κάτι άλλο και να έρθει πιο μετά, μεθαύριο, έτσι σε 3 μέρες οτιδήποτε. Πείτε μου και τη γνώμη σας για τα μέχρι στιγμής. Άμα θέλετε, πάντε δείτε τα κιόλας για να έχετε μια καλύτερη αίσθηση. Έτσι να τα απολαύσετε και καλύτερα, να δείτε και τα bloopers ολόκληρα, κατάλαβες. Επανερχόμαστε με τα επόμενα 4 επεισόδια ανούσιες ιστορίες και νομίζω ότι θα είναι τα καλύτερα. Νομίζω αν αυτά σας έφεραν νοσταλγία, τα επόμενα είναι top. Τα λέμε. Φιλιά πολλά.